5 χρόνια. Σημαντική περίοδος, έτσι. Είναι 1, 2, αλλά τα 5 είναι πολύ σημαντικά. Θέλω να ξεκινήσω λίγο πίσω. Που ήθελα πάντα να έχω, είναι να είχα πάρα πολλούς φίλους. Κάποια στιγμή λοιπόν είπα ότι δεν θέλω στη ζωή μου. Και έψαξα να βρω το Θεό. Παντού. Αλλά παντού. Θρησκεία, πολιτική, τα ξέρετε, άλλο και απλά να τα θυμίσω λίγο. Και όταν δεν βρήκα δάσκαλο, ήθελα να εφαρμόζει τη διδασκαλία. Δεν έβρισκα με τίποτα. Και τότε ήρθε ο δάσκαλός μου και μου λέει: εσύ δεν θέλεις δάσκαλο, αλλά θέλεις να βρεις τον εαυτό σου. Και από εκεί ξεκινήσαν όλα. Και έτσι το πήρα το μήνυμα. Δεν υπάρχει δάσκαλο στη ζωή σας, να το ξέρετε αυτό. Είναι μόνο ο εαυτός σας. Και αυτός θα σας οδηγεί πάντα στην αγάπη. Ο δάσκαλος είναι ο ένας με τον άλλον, όλοι μαθαίνουμε από τον άλλον, αλλά αν έχουμε στόχο τον εαυτό μας, όλα θα γίνουν έτσι όπως πρέπει και θέλει εκείνος. Υπάρχουν διαχωρισμοί, υπάρχει το φυσικό μας πεδίο, υπάρχουν πολλά πνευματικά, υπάρχουν κλειδιά, υπάρχει το Reiki. Για μένα ήταν σημαντικό το Reiki στη ζωή μου, πάρα πολύ, αλλά όχι το Reiki. Αυτή η ενότητα, αυτή η αγάπη που έχουμε μεταξύ μας, που χωράει και τους Reiki και τους μη Reiki και ό,τι μπορείτε να φανταστείτε. Είμαι πάρα πολύ συγκεκριμένη. Θέλω να σας ευχαριστώ πάρα πολύ για το ότι είσαστε εδώ και όσοι ήρθατε και από μακριά και όσοι είσαστε και κοντά. Αυτοί είναι οι φίλοι που ήθελα. Δεν ήθελα κάποιους άλλους. Να μπορούμε να είμαστε ο εαυτός μας, να μην παρεξηγιόμαστε, να τσακωνόμαστε, αλλά να τα ξαναβρίσκουμε. Να τρώτε τα τηγάνια σας και να μην με παρεξηγήσετε. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Έχω φάει και εγώ πολλά τηγάνια στη ζωή μου, αλήθεια σας λέω. Και ακόμα τρώω εγώ από άλλα επίπεδα, δεν έχει σημασία, είναι πιο βαριά αυτά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είσαστε εδώ. 5 χρόνια σπιτάκι, έτσι. Και εύχομαι να συνεχίσουμε. Ετοιμαζόμαστε για την κοινότητα. Η εποχή που διανύουμε είναι πολύτιμη, όμορφη και δύσκολη. Ετοιμαζόμαστε για την κοινότητα. Η εποχή που διανύουμε είναι πολύτιμη, όμορφη και δύσκολη. Και θα δυσκολεύει περισσότερο και όλο και περισσότερο, γιατί εμείς πρέπει να είμαστε ξεκάθαροι με τον εαυτό μας. Κανένας άλλος δεν μπορεί να μας βλάψει, κανένας άλλος δεν μπορεί να μας κάνει το παραμικρό. Σας το εγγυώμαι αυτό, αν είμαστε ο εαυτός μας. Κανείς, αλλά κανείς. Ας έρθει εδώ η Χούντα, ας έρθει όποιος θέλετε. Ο Σατανάς, ο εξωγήινος, ο Αντίχριστος, ας έρθει. Αν είμαστε ο εαυτός μας, δεν μας πειράζει κανείς. Να το θυμάσαι. Τώρα λοιπόν. Ο Ιησούς έρχεται να πει δεν έχει να πει κι άλλα. Δεν έχω να πω άλλο. Θέλω πάρα πολύ να σας ευχαριστήσω, να θυμόσαστε πάντα ότι η αγάπη δεν είναι συναίσθημα. Είναι όλη αυτή η κατάσταση που βιώνουμε μέσα μας. Είναι συγκλονιστική η ζωή μας. Τι θες να μου πεις κάτι? Και επειδή μάλλον θα μιλήσει πολλή ώρα. Αν θέλει να μου πει κάτι ο ποιητής, εντάξει, το σφίσαμε. Άσε ένα τραπεζάκι. Λοιπόν, εδώ αν θέλει να πληρωθεί ο άνθρωπος. 9 κεράκια. Όσοι είμαστε οι admin, που θέλω να τους ευχαριστήσω πάρα πολύ. Βάζω στην άκρη. Θα τους πάω αλφαβητικά. Γιατί δεν μπορώ να ξεχωρίσω. Βάζω στη Βάσο. Βάζω στη Δώρα. Βάζω στην Ερμούλα μου. Με ένα μεγάλο ευχαριστώ που είναι στη ζωή μου. Τη στιγμή δίπλα σε όλο αυτό. Βάζω στην Εύη, που ήρθε από την Πάτρα, μεγάλη μας τιμή. Βάζω στην Ιφηγένεια.
Φυγαίνει, έπεσε σε ύφαλο. Δεν θέλει να δει. Βάζω στην Μαρία. Την έβαλα. Βάζω στην Τάνη. Όχι, δεν έχει ύφαλο η Τάνη. Και στη Φωτεινούλα μας.